Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η ώρα μεσηνίας, πεστή στο ραντεβού και σήμερα και αυτήν την εβδομάδα. Καλεσμένος σήμερα είναι ο υποψήφιος δήμαρχος Καλαμάτας, Δημήτρης Κονομάκος, επικεφαλής Λαϊκής Πύρωσης. Κύριε Κονομάκο, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, να είστε καλά. Η προεκλογική περίοδος ξεκίνησε, εντείνεται σιγά σιγά. Να δούμε πρώτα-πρώτα πώς βλέπετε το κλίμα στους δημότες Καλαμάτες και στα χωριά που ενδεχομένως έχετε ξεκινήσει και επισκέπτεστε. Κοιτάξτε, αυτή είναι μια διαδικασία η οποία για μας δεν ξεκίνησε. Τώρα είμαστε όλα αυτά τα χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο, όλα αυτά τα χρόνια στους αγώνες, στα σωματεία, στους πολιτιστικούς συλλόγους, στους αθλητικούς συλλόγους, άνθρωποι δικοί μας και παλεύαν καθημερινά για όλα τα λαϊκά προβλήματα. Η προεκλογική περίοδος βέβαια σου δίνει μια δυνατότητα να έρθει σε επαφή με περισσότερο κόσμο, να ασχοληθεί με περισσότερα ζητήματα, να αναδείξει ίσως και ορισμένα από αυτά που τα είχαμε πει στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά δεν είχαν γίνει τόσο γνωστά. Και πιστεύουμε ότι υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος έχει αγανακτήσει από τη σημερινή κατάσταση, προσπαθεί να βρει μια διέξοδο και νομίζουμε ότι κοιτάει προς την πλευρά της Λαϊκής Πύρωσης, προς την πλευρά του ΚΚΕ, γιατί έχουμε και τις ευρωεκλογές. Και νομίζω ότι θα υπάρξουν θετικά μηνύματα στις επόμενες εκλογές. Για μας είναι σημαντικό ο κόσμος να σκεφτεί την κατάσταση, να διαβάσει πράγματα, να τα ξαναδεί, να δει την ίδια του την πείρα πάνω απ' όλα. Τι έχει βγάλει από όλα αυτά τα 4 χρόνια της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, από όλα αυτά τα χρόνια της διακυβέρνησης εδώ τοπικά του κυρίου Νίκα και να καταλήξει στα κατάλληλα συμπεράσματα. Θεωρούμε ότι μπορεί να γίνει ένα βήμα. Ένας κόσμος ξέρουμε ότι έχει διαφωνίες με εμάς, έχει ζητήματα, μπορεί να υπάρχουν από ιστορικά ζητήματα μέχρι και τα τωρινά. Αλλά εμείς τον καλούμε να κάνει το βήμα και να, παρά τις διαφωνίες του που μπορεί να έχει, να έρθει να συνεχιστούμε στην κάλπη και μετά στους αγώνες που θα έρθουν. Αυτό που θέλω να σημειώσω ότι η πρώτη διαφοροποίησή σας σε σχέση με τους άλλους συνδυασμούς είναι ότι εσείς τουλάχιστον δίνετε πολιτικό χαρακτήρα, θα έλεγα, δεν κρύβετε την κομματική σας προέλευση και την κομματική σας ταυτότητα και είναι καθαρά η παράταξή σας ο συνδυασμός του κουβέα στο Δήμο Καλαμάτας, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Κοιτάξτε, νομίζω ότι είμαστε ειλικρινείς στον κόσμο και το καταλαβαίνει αυτό ο κόσμος. Άσχετα αν μας ψηφίζει, αν συμφωνεί ή όχι, το έχει καταλάβει ότι λέμε την αλήθεια σε αυτό το κομμάτι. Οι άλλοι συνδυασμοί κρύβονται πίσω από τον τίτλο του ανεξάρτητου όλοι, έτσι ώστε να μπορέσουν να ψαρεύσουν σε θολά νερά. Κατά τη γνώμη μας, στο Δήμο Καλαμάτας δεν θα υπήρχαν όλοι αυτοί οι συνδυασμοί, αν δεν υπήρχε η απλή αναλογική, η οποία έδωσε το δικαίωμα σε μερικούς να έχουν σκέψεις για αντιδημαρχίες, για δεύτερους γύρους και όλα αυτά, που θα βαζαρέψουν με κάποιους συνδυασμούς. Και το δεύτερο είναι η αποχώρηση του Δημάρχου για υποψήφιση του Περιφερειάρχης, που άνοιξε την ατζέντα σε πολλούς υποψήφιους δημάρχους. Δηλαδή, αν κατέβαινε ο κύριος Δήμαρχος, νομίζω ότι ούτε μισή δεν θα κατέβαιναν. 5-6 με το ζόρι θα είμαστε οι υποψήφοι δήμαρχοι, έτσι, για να λέμε και την αλήθεια. Θεωρείτε δηλαδή ότι τώρα ανοίγει η προοπτική, υπάρχει ελπίδα για κάποιους να διεκδικήσουν το Δήμο Καλαμάτας, ενώ αν ήταν ο κύριος Νίκας υποψήφιος, δεν θα υπήρχε τέτοια περίπτωση? Δεν θα υπήρχε, όχι. Ειδικά από την παράταξή του και από την κεντροδεξιά, αλλά και από κεντροαριστερές δυνάμεις δεν θα βγαίναν υποψήφοι, αν δεν περιμένανε την αποχώρηση του κυρίου Νίκα προς την περιφέρεια. Νομίζω ότι είναι φανερό, ειδικά από τη νέα χώρα της Νέας Δημοκρατίας που έχουμε τώρα 3 υποψηφιότητες, δεν θα είχαμε καμία άμα ήταν ο κύριος Νίκας. Αλλά και από το χώρο της κεντροαριστεράς δεν νομίζω να κατεβαίνουν όλοι αυτοί. Και οι ορισμένοι το έχουν πει κιόλας, ότι μετά την αποχώρηση του κυρίου Νίκα πήραν την απόφαση να κατέβουν. Εμείς αυτό που λέμε είναι ότι σε έναν κόσμο να καταλάβει το εξής, ότι μπορεί να ψηφίζει ένα συγγενή ή ένα φίλο. Αλλά στο τέλος αυτός που είναι επικεφαλής ή ο υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος παζαρεύει αυτή τη θέση για ένα μετεκλογικό σχήμα που εδώ στην Καλαμάτα θα χρειαστούν 4 ίσως και 5 συνδυασμοί για να αποτελέσουν την καινούργια δημοτική αρχή. Δηλαδή ψηφίζει το φύλλο και σου γίνει αντιδήμαρχος ο επικεφαλής της παράταξης. Και νομίζουμε ότι δεν θα υπάρξει πρόβλημα ούτε εδώ ούτε αλλού, ότι θα τα βρουν είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλο τρόπο. Κάποιοι συνδυασμοί θα πάνε μαζί και την επόμενη περίοδο. Αυτό που τους ενώνει είναι η ίδια πολιτική, η κοινή πολιτική τους πάνω σε σοβαρά ζητήματα. Σε ζητήματα κεντρικά αλλά και τοπικά. Δηλαδή ζητήματα οικονομικής φύσεως, δηλαδή όλοι αυτοί οι συνδυασμοί του που τώρα συζητάμε δεν έχουν πει μια κουβέντα για τα οικονομικά, για την υποστελέχωση των Δήμων, για την υποχρηματοδότηση των Δήμων, για τις αρμοδιότητες των Δήμων. Λοιπόν, χωρίς αυτή τη σοβαρή και επί της ουσίας κουβέντα δεν μπορούμε
να ουσιαστικά να κεντράρουμε στο κύριο ζήτημα που έχει αυτός ο Δήμος και όλοι οι Δήμοι της Ελλάδας, που είναι ουσιαστικά ότι λειτουργούν σαν επιχειρήσεις και όχι για την ελάφρυνση των εργατικών λαϊκών στρωμάτων, όπως εμείς λέμε, που θα μπορούσε να πάρει ο Δήμος κάποια τέτοιου είδους στοιχεία. Κάποιοι από τους υποψήφιους δημάρχους ήταν μαζί και στην παράταξη του κ. Νίκα, κάποιοι ήταν μαζί και στις ίδιες παρατάξεις της αντιπολίτευσης και χωρίσανε τώρα μετεκλογικά, και νομίζουμε ότι αργά ή γρήγορα θα τα βρουν. Οι διαφορές τους τώρα ή οι μαχαιριές που ρίχνουν φανερά ή κρυφά στην προεκλογική περίοδο, μετά τον πρώτο γύρο ή το δεύτερο σε ορισμένους, θα γίνουν αγάπες και λουλούδια, έτσι ώστε να μοιράσουν τις θέσεις της αντιδημαρχίας, να μοιράσουν τις θέσεις στα υπόλοιπα διοικητικά συμβούλια, έτσι ώστε να είναι όλοι ευχαριστημένοι. Και μετά τις εκλογές θα υπάρξουν και ανεξαρτητοποιήσεις και προβλήματα και αυτά, αλλά ότι θα τα βρούνε γιατί έχουν κοινή πολιτική. Γι' αυτό εμείς λέμε ότι το μοναδικό αντίβαρο σε όλα αυτά είναι μια ψήφο στη λαϊκή συσπήρωση, ακόμα και αν δεν συμφωνούμε σε όλα, ακόμα και αν έχουμε διαφωνίες. Θεωρείτε ότι με την απλή αναλογή δεν θα υπάρχει μια βελτίωση στη λειτουργία, δεν θα υπάρξει πιο δημοκρατική λειτουργία στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν θα ληφθούν πιο συνενετικές ή πιο αποφάσεις σύνθεσης που να βελτιώσουν και τη λειτουργία του Δήμου αλλά και και τα ζητήματα που αφορούν τον Δημότιο, τον πολίτη? Κοιτάξτε, εμείς συμφωνήσαμε και το ψηφίσαμε και στη Βουλή για την απλή αναλογική, παρά την αντίρρησή μας για το δεύτερο γύρο. Εμείς θεωρούσαμε ότι έπρεπε να είναι στον πρώτο γύρο να ψηφιστεί το Δημοτικό Συμβούλιο και από εκεί και μετά να εκλεγεί ο Δήμαρχος μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Έστω και έτσι όμως ψηφίσαμε την απλή αναλογική και με την ύπαρξη του δεύτερου γύρου, για τον λόγο που πάντα θέταμε, ότι είναι το δημοκρατικό δικαίωμα του πολίτη, δηλαδή ό,τι ψηφίζει ο πολίτης, να έχει την κατάλληλη την αντιπροσώπευση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και όχι ο ένας να έχει πόνους εδρών, ο άλλος να κερδίζει, το πρώτο κόμμα να έχει κάτι έξτρα ή το τρίτο κόμμα και η τρίτη παράταξη και όλα αυτά. Άρα είναι σωστό ότι έγινε η απλή αναλογική και σε όλα αυτά. Τώρα ότι μας δίνει ένα δικαίωμα, ένα πλεονέκτημα, ότι στο νέο Δημοτικό Συμβούλιο δεν θα υπάρχει μια πλειοψηφία, αλλά θα μπορούμε να πιέζουμε κάποιοι της αντιπολίτευσης να παίρνονται κάποιες αποφάσεις, και ιδιαίτερα για εμάς, ότι μας δίνει ένα δικαίωμα να μπορούμε να θέσουμε κάποια ζητήματα, να το βάλουμε για ψηφοφορία και όλοι να πάρουν την θέση ευθύνης τους. Νομίζω ότι μας δίνει ένα τέτοιο καλό έτσι, στοιχείο για την νέα προεκλογική, για τη μετεκλογική περίοδο που θα έρθει μετά την 1η του Σεπτέμβρη. Αλλά εμείς δεν συμφωνούμε ότι είναι μόνο για θέματα συνεργασιών. Τα θέματα συνεργασιών μπορούσαν να τα πούνε και χωρίς την απλή αναλογική και με την απλή αναλογική. Απλώς τώρα η απλή αναλογική άνοιξε τη βεντάλια για πολλούς υποψήφιους σε όλη την Ελλάδα, αλλά και εδώ που είναι στην Καλαμάτα, έτσι ώστε κάποιοι να μπορούν να διεκδικήσουν θέσεις αντιδημαρχίας που είπαμε και πριν. Και σε αυτό το κομμάτι παίζουν όλες οι πολιτικές δυνάμεις. Λένε παραμύθια όταν λένε ότι τώρα θα υπάρχει κλίμα συνεργασιών κλπ. Και πριν υπήρχε ένα κλίμα συνεργασιών, αφού πολλοί από αυτούς ήταν στις ίδιες παρατάξεις. Δηλαδή η Νέα Δημοκρατία εδώ και οι τρεις που κατεβαίνουν από την παράταξη τους δεν έχουν ουσιαστικές διαφορές. Δηλαδή οι διαφορές τους είναι καθαρά προσωπικές, φιλοδοξίες και όλα αυτά και πώς θα κινηθούν. Το ίδιο σημαίνει και με το Κινάλ, το οποίο δεν έχει μπει σε ένα συνδυασμό, αλλά έχει μπει σε τρεις συνδυασμούς, του κυρίου Κοσμόπουλου, της κυρίας Κουζή και του κυρίου Τζαμουράκη. Δηλαδή ότι όλοι αυτοί έχουν μια κοινή μήτρα και μετά μπορούν και διαχωρίζονται, νομίζουμε ότι δείχνει ότι την επόμενη μέρα θα είναι μαζί. Το ίδιο και με το κυβερνών κόμμα, για να ολοκληρώσω αυτό τον κύκλο, ότι ενώ ουσιαστικά δεν στηρίζαν τον κύριο Μάκαρη, αποχώρησαν τον κύριο Μάκαρη κάποιοι σύμβουλοι του. Κάποιοι στηρίζουν, κάποιοι δεν στηρίζουν. Κάποιοι άλλοι είναι με άλλους συνδυασμούς. Τον κύριο Κοσμόπουλο, τον κύριο Κουζή ακόμα. Θα θυμάστε ότι υπήρχε διαχωρισμός στο Δημοτικό Συμβούλιο, είχε μείνει ουσιαστικά μόνος τον κύριο Μάκαρη, δεν είχε άλλον μαζί του στο συνδυασμό. Και τώρα μετά από καιρό βγήκαν κάποιοι από την Εξάδα και λένε ότι επιστρέφουμε και να βγούμε πάλι με τον κύριο Μακαρή. Είναι παιχνίδια των καιρών, τα οποία μετά, άσχετα τώρα προεκλογικά, αν θα υπάρξουν μαχαιρώματα, μετά τις εκλογές κάποια σχήματα, όχι όλα αυτά, κάποια σχήματα από αυτά θα πάνε μαζί στο νέο σχήμα του Δήμου. Να πάμε σε ένα από τα ζητήματα που τονίσατε και πρόσφατα τώρα προεκλογικά, είναι το ζήτημα των οικονομικών. Για άλλη μια φορά, επικρίνατε το γεγονός ότι έχουν μειωθεί οι κρατικές χρηματοδοτήσεις, η κρατική ενίσχυση τοπικής αυτοδιοίκησης και τα περισσότερα χρήματα, τα περισσότερα έσοδα για τον Δήμο είναι από τα δημοτικά τέλη, από τη φορολογία των δημοτών.
Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι, δεν δέχεστε ότι υπάρχει ζήτημα στην χώρα μας, ότι τα οικονομικά δεν πάνε καλά και ότι θα πρέπει να γίνουν περικοπές στην αυτοδιοίκηση. Επιμένετε στην άποψη δηλαδή ότι θα πρέπει η κρατική χρηματοδότηση να αυξηθεί και να μειωθούν τα δημοτικά τέλη, η φορολογία δηλαδή των δημοτών? Είναι μια πραγματικότητα των τελευταίων, λίγο πριν την κρίση, αλλά και ιδιαίτερα μες την κρίση, η μείωση της χρηματοδότησης από το κράτος. Και παράλληλα με τη μείωση της κρατικής χρηματοδότησης, έχουμε και αρμοδιότητες οι οποίες πέρασαν στο Δήμο, χωρίς τους αντίστοιχους πόρους και χωρίς το αντίστοιχο προσωπικό, όπως η παιδεία, ορισμένα ζητήματα πρόνοιας και δρόμων, ρεμάτων και 1002. Λοιπόν, εμείς λέμε, να δώσω ορισμένα στοιχεία για το Δήμο Καλαμάτας, ότι το 70% της χρηματοδότησης έρχεται από ιδίους φόρους, δηλαδή από τη φορολογία των δημοτών, από τα δημοτικά τέλη που πληρώνουμε εμείς όλοι, στη ΔΕΗ, τέλη ηλεκτροφωτισμού και καθαριότητας, τα οποία φτάνουν 8,5 εκατομμύρια ευρώ, από τα τέλη κοινοχρήσιμων χώρων των επαγγελματιών, από τέλη άλλα που πληρώνουν οι επαγγελματίες, από τα τέλη νεκροταφείου, από 1002 τέλη από τις κλήσεις, από όλα αυτά τα ζητήματα. Λοιπόν, και ουσιαστικά η κατεύθυνση είναι να πάει όσο το δυνατόν περισσότερα δημοτικά τέλη και μετά με ένα δανεισμό από τους Δήμους για να μην υπάρχει κρατική χρηματοδότηση. Να σας πω μόνο, γιατί είναι δείγμα τι ακριβώς συμβαίνει, ότι ενώ είχαμε χρέη, υποτίθεται οι δημότες Καλαμάτας προς το Δήμο και μερικά ένα δεκαετιών ή και πρόσφατα γύρω στα 12,5 εκατομμύρια, εκτινάχτηκαν τώρα το 2018, φτάνουμε στα 14 εκατομμύρια χρέη και παρόλο που εισπράξαμε 500.000 ευρώ με πληστηριασμούς και με πληστηριασμούς σε πρώτη φάση και μετά, με κατασχέσεις σε πρώτη φάση, συγγνώμη, και μετά ίσως με πληστηριασμούς. Δηλαδή αυτό τι δείχνει? Δείχνει ότι ένας κόσμος δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτή την φορολογία που βάζει ο Δήμος και που βάζει και η κυβέρνηση. Δεν είναι όλοι πατακτήδες αυτός ο κόσμος. Αυτός ο κόσμος δεν έχει να πληρώσει, δεν μπορεί να δίνει διπλά και τριπλά αυτά τα χρήματα. Να πληρώνει στον πολιτισμό, να πληρώνει στον αθλητισμό, να πληρώνει στα τέλη καθαριότητα, να πληρώνει στον φωτισμό και να μην έχει φωτισμό. Λοιπόν, εμείς λέμε ότι η χρηματοδότηση, η φορολογία που πληρώνουμε είναι υπεραρκετή για να έχει κάποιες παροχές το 2019 και να μην υπάρχουν τουλάχιστον τα απαραίτητα για όλη αυτή τη διαδικασία. Και νομίζουμε ότι πρέπει οι άλλοι συνδυασμοί να πάρουν θέση σε αυτό. Δηλαδή θα συνεχίσουν αυτή τη φορολογία. Ο κύριος Νίκας αυτή την περίοδο της κρίσης δεν μείωσε ούτε ένα ευρώ τα δημοτικά τέλη. Να σας πω ένα παράδειγμα, γιατί δεν είναι μόνο η κρατική χρηματοδότηση που θα έρθει. Που βεβαίως εμείς απαιτούμε, είναι θεσμοθετημένη η κρατική χρηματοδότηση στο Σύνταγμα. Και εδώ στην Καλαμάτα είναι πάνω από 80 εκατομμύρια τα ευρώ που έχουμε δώσει για να επιστρέψουν στην Καλαμάτα και δεν ήρθαν ποτέ. Και με τη μεγάλη περικοπή του 2013 ουσιαστικά δεν θα ξαναέρθουν ποτέ. Υπάρχει το παράδειγμα του Δήμου Πάτρας που εμείς υποστηρίζουμε εκεί, το ΚΚΕ, η Δημοτική Αρχή, η οποία σε μια τέτοια περίοδο κρίσης με 5 εκατομμύρια ευρώ χρέη όταν ανέλαβε το 2014, έχει καταφέρει να μειώσει τα δημοτικά τέλη κατά 23%, να μειώσει από 15% τα τέλη στον πολιτισμό μέχρι και 50% σε ορισμένες κατηγορίες, να απαλλάξει πολλούς από τα τέλη καθαριότητας και στο νερό να έχουν δεκάδες απαλλαγές. Στα τροφεία να μην πληρώνουν όσοι, στους παιδικούς σταθμούς, όσοι είναι κάτω από 25.000 ευρώ εισόδημα. Δηλαδή θέλω να πω ότι μπορούν να πάρθουν φιλολαϊκά μέτρα μέσα σε ένα αντιδραστικό πλαίσιο, τα οποία να ανακουφίσουν λίγο. Γιατί στις περιοδίες που κάνουμε, όπου και να πάμε, το πρώτο που μας βάζουν είναι αυτό. Ότι δεν αντέχει άλλο η τσέπη μας να πληρώνει. Είτε στο Δήμο, είτε στα υπόλοιπα. Φόρο εισοδήματος, ΦΠΑ και 1002. Άρα υπάρχει άλλος δρόμος που πρέπει να πάρει και η Δημοτική Αρχή δεν τον ακολούθησε σε αυτή την περίοδο, αλλά φοβόμαστε ότι και όλοι οι συνδυασμοί δεν παίρνουν θέση σε αυτό το κρίσιμο σημείο γιατί θα ακολουθήσουν αυτή την πολιτική και το μέσο επόμενο διάστημα. Αυτό είναι ζήτημα διαφοροποίησης της παράταξής σας. Ζήτημα διαφοροποίησης όμως υπάρχει στη διαχείριση των απορριμμάτων. Να δούμε τι προτείνετε, τι βλέπετε εσείς να γίνεται με το ζήτημα διαχείρισης των απορριμμάτων, γιατί έχουμε σε τοπικό επίπεδο τη διαχείριση Μαραθώνακα που είναι προσωρινή και κάποια στιγμή θα σταματήσει, αλλά έχουμε και την ολοκληρωμένη διαχείριση περιφέρειας Πελοποννήσου που καθυστερεί. Αλλά όπως και να έχει, μετά από 2-3 κάποια χρόνια θα είναι μια πραγματικότητα. Ποια είναι η αντίδρασή σας, η διαφωνία σας σε αυτό το σχέδιο για τη διαχείριση των απορριμμάτων? Θυμάστε όταν πηγαίναμε στη Μαραθώνακα το 2004-2003, πότε ήταν, λέγανε προσωρινή θα είναι και τελικά κρατήσαμε. Πόσο έφτασε, 15 χρόνια. Με Κουτσούλη, κάπου 3 μετά ήταν. Ο Δήμαρχος διαβεβαιώνει θα είναι ένας χρόνος. Ότι θα είναι ένας χρόνος. Και ο ένας χρόνος έγινε δεύτερος, τρίτος και τελικά. Και φτάσαμε τα 15 χρόνια και τις συνεχείς παρατάσεις και όλα αυτά τα χρόνια. Ο κόσμος
είναι λίγο πολύ ενημερωμένος, αλλά καλό είναι να του δώσουμε ορισμένα στοιχεία. Στη Μαραθώλακα, που πληρώνουμε, για να ξέρει, στην Καλαμάτα 58 ευρώ τον τόνο και μεταφέρουμε πάνω τα σκουπίδια με τα απορριμματοπόρα, περίπου 14 με 17 δρομολόγια την ημέρα που κάνουμε. Όχι, να διευκρινίσουμε τώρα, υπάρχει το κοντέινερ που πάει... Το κοντέινερ, έχει μπει το press container, το οποίο... Έχουμε οικονομία. Έχουμε μια οικονομία. Ναι, όχι, ήθελα να δείξω πόσα απορριμματοπόρα περίπου την ημέρα μαζεύουμε στη Καλαμάτα, τα οποία μετά με ένα press container πάνε στη Μαραθώλακα. Πληρώνουμε γύρω στο 58 ευρώ το τόνο, χωρίς ΦΠΑ, τα σκουπίδια και έχουμε συν την ανακύκλωση, που θα σας πω μετά. Για το θέμα των σκουπιδιών, έχουμε ένα μεγάλο περιβαλλοντολογικό έγκλημα κατά τη Μαραθώλακα. Έχουμε ένα παράδειγμα, η αποκατάσταση της περιφέρειας για τη χωματερή, την παλιά ας πούμε, χωματερή που όπως τη λένε της Μαραθώλακας, στήχησε γύρω στις 600.000 ευρώ. Στις πρώτες βροχές φύγανε τα σκουπίδια και όλα τα που είχαν ρίξει εκεί, τα στοιχεία και φτάσανε κοντά στο δρόμο. Τα ζουμιά στις πρώτες βροχές φεύγουν και φτάνουν κοντά στους πέντε δρόμους. Η οσμή κάποιες φορές φτάνει και μέσα στην Καλαμάτα να είναι χάλια. Οι συνθήκες για τους εργαζόμενους είναι ποιηκώς απαράδεκτες. Αλλά η μόλυνση εκεί του περιβάλλοντος είναι τεράστια και δεν ξέρουμε τώρα το μέγεθός τους όλα αυτά τα χρόνια και με όλα αυτά που έχουν συμβεί. Αν πάτε βροχερή μέρα επάνω, δεν μπορείτε να σταθείτε ούτε λεπτό. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι αν ποτέ φύγει από εκεί η διαχείριση, έχουμε πάνω από 10.000 μπάλες. Αυτό είναι το ζήτημα, οι μπάλες. Οι οποίες είναι από παλιά, ίσως και από προηγούμενους δήμους πριν το Δήμο Καλαμάτας, όταν ενώθηκαν στον Καποδίστρια, αλλά και όλων αυτών των χρόνων, των τελευταίων 7-8 χρόνων. Υπάρχει, υποτίθεται, μια δέσμευση της Τέρνα ότι αν φτιαχτεί θα τις πάρει, αλλά δεν υπάρχει περίπτωση τώρα να πάρουν σκουπίδια των 6, των 7 χρόνων που είναι μέσα στη βροχή, μέσα στον ήλιο και μέσα στον αγιάζει, για να τις πάρουν να τις χρησιμοποιήσουν. Έχουμε μεγάλες αμφιβολίες αν ισχύει αυτό το έγγραφο και φοβόμαστε ότι θα μας μείνουν εκεί αιώνια, που λένε. Και είναι για μας το πρώτο σημείο που πρέπει να παλέψει η νέα δημοτική αρχή, να φύγουν από εκεί αυτές οι μπάλες. Λοιπόν, εάν προχωρήσουμε τώρα στο μοντέλο της περιφέρειας, το οποίο προχωράει ο κύριος Τατούλης, και συμφωνούσε ο κύριος Νίκας το προηγούμενο διάστημα και θα θυμάστε ότι έχουν αλλάξει 100 φορές γνώμη όλα τα κόμματα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, θα πάμε για μία τιμή στους δημότες κοντά στα 150 ευρώ τον τόνο, δηλαδή θα διπλασιαστούν τα τέλη, με την έννοια ότι υπάρχουν ρήτρες ποσότητας και ποιότητας για την εταιρεία γύρω στους 150 με 200.000. Όσον αφορά το ανακυκλώσιμο υλικά. Το ανακυκλώσιμο υλικά. Για την ανακύκλωση που ήδη έχουμε. Θα έχει ποινή ο Δήμος. Θα έχει πληρώνει πρόστιμο. Μπράβο, ναι, θα έχει ποινή ο Δήμος. Και υπάρχει τα μεταφορικά μέχρι που θα γίνει το εργοστάσιο στην Καλλιρό ή στη Μεγαλόπολη. Συν το ΦΠΑ, εμείς έχουμε καθορίσει εκεί την τιμή περίπου εκεί. Αλλά να ξέρουμε ότι και η ανακύκλωση που γίνεται εδώ. Πληρώνουμε εμείς τους εργαζομένους, τα οχήματα. Όλη τη δουλειά, τη διαδικασία, πάμε στην ανακύκλωση και περίπου το 40% της ανακύκλωσης ξαναπάει πάλι πίσω στη Μαραθώλακα. Φοβόμαστε ότι εκεί γίνεται μια ανακύκλωση μόνο στον αφρό, δηλαδή σε ό,τι είναι πιο καθαρό, σε ό,τι είναι πιο καλό και τα υπόλοιπα πετάγονται. Δεν γίνεται ουσιαστική ανακύκλωση από την εταιρεία. Αυτή η εταιρεία ουσιαστικά που έχει φτιαχτεί με μια λεόντιο συμφωνία πριν πολλά χρόνια ανάμεσα στους Δήμους και στην ανακύκλωση ΑΕ. Παίρνει όλα τα χρήματα από τους Δήμους, το υλικό το βάζουν οι Δήμοι και την πληρωμή και φτάνουμε στο σημείο αυτοί να βγάζουν εκατομμύρια ευρώ από όλη αυτή τη διαδικασία και να μην πληρώνουν ουσιαστικά τίποτα για όλη αυτή τη διαχείριση. Χρειάζεται δηλαδή αλλαγή και αυτό το θεσμικό πλαίσιο της διαχείρισης της ανακύκλωσης. Γιατί τώρα σε μια πόλη στην Καλαμάτα που χρόνια υπάρχουν μπλεκάδες, δεν δικαιολογείται το 40% να επιστρέφεται στη Μαραθώλακα. Φαίνεται ότι κάτι δεν γίνεται καλά στην ανακύκλωση. Λοιπόν, άρα εμείς λέμε ότι το 2019, γιατί δεν είμαστε το 1960 ή το 1970, υπάρχει η τεχνολογία, όπως έχει δείξει, και η επιστήμη, η οποία μπορεί να λύσει αυτό το ζήτημα και να το λύσει προς όφελος του λαού. Όχι βέβαια με την κάψη που φοβόμαστε ότι θα οδηγηθούμε στο επόμενο διάστημα. Πάρα πολλοί επιστήμονες σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό έχουν ταχθεί ενάντια στην κάψη. Μπορεί να υπάρξει διαλογή στην πηγή, με μεγάλη διαφήμιση του Δήμου που μπορεί να γίνει, κομποστοποίηση που δεν γίνεται ακόμα και στα χωριά του Δήμου. Λοιπόν, οικιακή κομποστοποίηση που γίνεται ελάχιστη στο Δήμο Καλαμάτας. Μετά να υπάρξει μονάδα διαχείρισης απορριμμάτων, η οποία από εκεί το υπόλοιπο να πηγαίνει σε σύγχρονες μονάδες και το υπόλοιπο να πηγαίνει ξανά στην ανακύκλωση, ένα κομμάτι που θα μπορούσε να ανακυκλώνεται. Παράλληλα με γκρι κάδους,
για τα βιοαπόβλητα, ιδιαίτερα για τα ταβέρνες και όλα αυτά για την παραλιακή ζώνη, για τις ταβέρνες στο ιστορικό κέντρο και παντού. Λοιπόν, με ένα τέτοιο σχέδιο θα μπορούσε να ληφθεί προς όφελος των δημοτών και των εργαζομένων, χωρίς να πληρώνουμε τα μαλλιοκέφαλά μας. Και υπάρχουν παραδείγματα που έχουν ληφθεί αυτά τα ζητήματα, απλώς είναι το θέμα ποιος θα διαχειρίζεται όλο αυτό το πλούτο. Γιατί μιλάμε για πλούτο για τα σκουπίδια με τεράστιο κέρδος. Αυτό το σχέδιο δηλαδή δεν μπορεί να υλοποιηθεί με την διαχείριση απορριμμάτων και το διαγωνισμό που έχει υλοποιήσει η περιφέρεια Πελοποννήσου. Ναι, δεν μπορεί να υλοποιηθεί αυτό, γιατί εδώ έχουμε φτιάξει ένα φαραωνικό σχέδιο. Ο πρόεδρος άνθρωπος θα συμφωνούσε με όλα αυτά που λέμε, με διαλογή στην πηγή, με ανακύκλωση σε όλα τα ρεύματα. Και η ιδιωτική εταιρεία Eterna, για ανάδοχος, να διαχειρίζεται μόνο τα απορρίμματα. Η Eterna ουσιαστικά με τους όρους που έχει βάλει και τη ρήτρα, ουσιαστικά θα πιέσει τους Δήμους να μην κάνουν καθόλου ανακύκλωση για να πιάνει τους στόχους. Ή και να κάνει ανακύκλωση, πάλι θα πληρώνουμε για να πιάσουμε τους στόχους που έχουν τεθεί, 150 ή 200 ή ό,τι τελικά πει. Θα έχει πρόστιμο ο Δήμος ή όλοι οι Δήμοι, 26 πως είναι στην περιφέρεια, αν δεν πιάσουν τη ρήτρα που θα τους έχει επιβληθεί. Λοιπόν, και με αυτό το σχέδιο που έχει φτιαχτεί, ότι να φτιαχτεί εργοστάσιο στην Καλλιρό ή στην Παλιόχνη, τελικά θα δούμε που θα πάει, ή κατευθείαν στη Μεγαλόπολη, δεν μπορείς να ζητάς να γίνει ανακύκλωση με τέτοιου είδους ζητήματα. Άρα έχει από την αρχή σοβαρά ζητήματα. Χώρια, δηλαδή πέρα από το κομμάτι που θέτουμε εμείς της τιμής και των εντελών, υπάρχει το ζήτημα το οικολογικό, του περιβάλλον, το οποίο είναι πολύ μεγάλο. Το παράδειγμα του Βόλου που το πάει ουσιαστικά σε καύση στην Αγέτη, είναι τεράστιες αντιδράσεις ενός κόσμου εκεί και έχει ήδη σταματήσει γιατί. Ήταν καρκινογόνα σε πολύ μεγάλο σημείο. Είχαν βγει μέχρι και από το Δημόκρατο εναντίον αυτή τη καύση σκουπιδιών που γινόντουσαν εκεί. Θα μπορούσαμε πολλά να πούμε. Έχουμε και το δίκιο στα πολιτικά ζητήματα. Θέλω τώρα, επειδή ο χρόνο μα ολοκληρώνεται, την άποψή σα για ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα όσον αφορά την ανάπτυξη του παραλιακού μετόπου και την Αβαρίνου. Πώ βλέπετε, και με αυτό να κλείσουμε, να μην πάμε σε άλλα ειδικότερα ζητήματα, πώ βλέπετε την προοπτική τη Αβαρίνου. Την ανάπτυξη της Ναυαρίνου και της παραλιακής ζώνης της Καλαμάτας. Κοιτάξτε, η παραλιακή ζώνη έχει μια ομορφιά η οποία δεν την αφισβητεί κανένας, έχει πολλά θετικά στοιχεία. Νομίζουμε ότι δεν είναι όμως ζήτημα που πρέπει να συγκαταλέγεται με φανφάρες και με μεγάλα λόγια. Γιατί τα πολυέξοδα και με λόγια πριν τις εκλογές, μετά θα καταλήξουν να μην κάνουμε τίποτα μετά τις εκλογές. Γιατί εμείς τα ζήσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είδαμε και μεγάλα σχέδια, είδαμε και, πώς το λένε, και προτάσεις και ξανά προτάσεις και για το λιμάνι και για την παραλιακή και τελικά δεν έγινε τίποτα. Εμείς λέμε ότι αν η παραλιακή ζώνη, όπως και όλοι, εμείς λέμε από το ιστορικό κέντρο και κάτω, να υπάρξει ένα μεγάλο σχέδιο, όμως εμείς παρουσιάζουμε την ιδέα, όχι ακριβώς το σχέδιο, γιατί αυτό πρέπει να το κάνουν οι υπηρεσίες του Δήμου. Που λέει το εξής, ότι πρέπει να ενισχυθεί ο πεζόδρομος, ο ποδηλατόδρομος και τα μέσα μεταφοράς. Θα μπορούσε να κυκλοφορεί τα λεωφορεία ή οτιδήποτε άλλο μέσο. Αυτό να υπάρχει ένα γενικό σχέδιο πεζοδρόμησης που να πήγαινε από το ιστορικό κέντρο στην Αριστομένου, στην πλατεία, να σχεδιάζει μέσα το πάρκο του ΟΣΕ. Να φτάνει μέχρι το πάρκο του Λιμενικού και από εκεί και μετά να ξεκινάει η πεζοδρόμηση της Ναυαρίνου, η οποία θα βοηθήσει και τις επιχειρήσεις εκεί και τον κόσμο όλο να κατεβαίνει στην παραλία και να φτάνει μέχρι ένα σημείο. Αλλά αυτό χρειάζεται μια μελέτη ολοκληρωμένη. Είναι μια άποψη που η οποία πρέπει να γίνει. Εμείς είμαστε υπέρ αυτής της γνώμης και όχι να έχουμε τα μάξια μέσα στα πόδια μας και για κίνδυνο ατυχήματος αλλά και για την ομορφιά της παραλίας. Αυτό όμως προϋποθέτει πάρκινγκ. Κάπου εκεί να υπάρχει κοντά, υπάρχει το δημοτικό στάδιο, υπάρχει το πάρκινγκ του λιμανιού, υπάρχουν και άλλα πάρκινγκ τα οποία θα μπορούν να αξιοποιηθούν από το Δήμο και άλλες εκτάσεις. Το ζήτημα με την Κρήτη δεν είναι τόσο εύκολο όσο το παρουσιάζουν μερικοί ότι θα ανοίξει. Βεβαίως και όλοι θέλουμε να ανοίξει, αλλά θέλει δεκάδες εκατομμύρια ευρώ, ίσως και εκατοντάδες για να ανοίξει. Όλοι δεν θα διαφωνούσαν κανένα να ανοίξει, εννοείται ότι πρέπει να ανοίξει. Αλλά το ζήτημα που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι θέλουμε. Το λιμάνι να είναι για αναψυχή, για ποδήλατο, για βόλτες, για τα παιδιά, για τα νέα ζευγάρια, για να υπάρχουν παιδικές χαρές ή να ανοίξουμε χώρους για να φτιαχτούν ξανά νέα ξενοδοχεία και να πιάσουν τον όποιον ελεύθερο χώρο που υπάρχει. Βέβαια και τα ξενοδοχεία, άμα θέλουν, θα ανοίξουν. Δεν μπορεί να τους πει κανένας όχι ή όχι, αλλά είναι ένα ιδιωτικό χώρο που υπάρχει. Αλλά εμείς πρέπει να κοιτάξουμε πρώτα την αναψυχή και τις χαλαρές στιγμές που πρέπει να περνάνε οι δημότες. Νομίζουμε ότι αυτό το σχέδιο θα φέρει και έναν κόσμο από λαϊκές οικογένειες, από Αθήνα και από άλλα μέρη, έτσι ώστε να υπάρξει μια
κίνηση στην πόλη. Αλλά όπως είδαμε και όλη αυτή την περίοδο που υπήρχε ανάπτυξη, ας πούμε, τέτοιου είδους με κόσμο που είχαμε το Σαββατοκύριακο ή όλα αυτά, αυτό δεν έφερε ουσιαστική βελτίωση στα εισοδήματα και των επαγγελματιών, γιατί άμα δείτε υπάρχουν πολλά ακόμα κλειστά μαγαζιά παρά την καλή περίοδο που διανύουμε και στα μεροκάματα των εργαζομένων και στις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Δηλαδή θέλουμε ότι δεν είναι πανάκια αυτή του είδους η ανάπτυξη για τους καταστηματάρχες και για τους εργαζόμενους. Αλλά πρέπει να παλέψουμε και για άλλα ζητήματα που απασχολούν τους όλους εκεί στην παραλιακή ζώνη. Δηλαδή τα δημοτικά τέλη, τους κοινόχους, τους χώρους, οι πολλές αρμοδιότητες από μέχρι ένα σημείο να ξέρετε είναι το λιμενικό ταμείο, από εκεί μετά είναι οι άλλες υπηρεσίες, η κτηματική του δημοσίου και γίνεται το λιμεναρχείο, γίνεται ένας χαμός. Δεν μπορεί να ξέρεις ποιος πληρώνει, τι αν πληρώνει και όλα αυτά. Λοιπόν, ας βάλουμε μια τάξη σε όλα αυτά και μπορούμε να αναλύσουμε τα υπόλοιπα ζητήματα. Κύριε Οικονομάρχο, να σας ευχαριστήσω. Πιστεύω ότι θα έχουμε ευκαιρία να τα ξαναπούμε κατά τη διάρκεια της περιεκλογικής περίοδου. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη. Να είστε καλά και εσείς καλή συνέχεια. Εμείς κυρίες και κύριοι να κάνουμε ένα μυστικό διάλειμμα και στο δεύτερο μέρος της εκπομπής θα συνεχίσουμε με τον υποψήφιο Δήμαρχο Καλαμάτας, Εμμανουέλ Μάκαρη.